Εδώ δεν είναι αυτή, σε εσάς. Πού είπα, ναι. Να σας καλησπερίσω πρώτα απ' όλα. Είναι πρώτη φορά που ερχόμαστε στο ναό του Αγίου Γεωργίου, του Αγίου Μεγαλομάρτυρος, και θα ήθελα κατά την τάξη της Εκκλησίας να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τον Άγιο Εδέσης, τον Σεβασμιότατο και καλό πατέρα του νομού, Εδέσης και Ερυθρέας, κύριο Ιωή, ο οποίος βέβαια είναι και πνευματικός πατέρας του γέροντά μου Νίκονος Αρχιμανδρίτη, τον οποίο βέβαια και χειροτώνησε. Και πάντοτε μας δίνει τις πατρικές του ευχές να κάνουμε αυτό το ευπορικό αγάπης από το Άγιο Όρος, να βοηθήσουμε με την ευλογία του και τις ευχές του, και βέβαια να ευχαριστήσω και τον αγαπητό πατέρα Ανδρέα, που πρώτη φορά τον βλέπω, έχω ακούσει βέβαια πάρα πολύ ωραία και όμορφα πράγματα για τον αγώνα του, εδώ και πολλά συναντά έτη. Στην αγιοπνευματική εδώ ζωή, στην λατρεία του Ιερού Ναού του Αγίου Γεωργίου στο δικό σας το χωριό. Και βέβαια και στο παρεκκλήσι της Αγίας Παρασκευής, και τον ευχαριστώ ιδιαίτερα που έδωσε και αυτό την ευχή του και την ευλογία του. Να πούμε 2-3 λόγια σε αυτή την καταπληκτική περίοδο της Εκκλησίας μας, που δεν είναι άλλη από τη Μεγάλη Σαρακοστή. Σήμερα είπαμε και τους τέταρτους χαιρετισμούς στην Παναγία μας, τη Μητέρα των Χριστιανών, τη Μεσήτρια του ουρανού, την Άσπυρο και την Αμόνικο. Και βέβαια θα βαδίσουμε και την Κυριακή, στην τέταρτη Κυριακή των Μυστηριών, όπου θα εορτάσουμε την κλίμακα του Αγίου Ιωάννου, δείχνοντας μας ο Άγιος της κλίμακος, που είναι γνωστός κυρίως στους πατέρες της Εκκλησίας που ασκητεύουν, μονάζουν, αλλά και στους υπόλοιπους χριστιανούς, όσοι διαβάζουν αυτό το ενάρετο του βιβλίου του Αγίου της Κλίμακος, να μας δείξει να ανεβούμε σιγά σιγά την κλίμακα των ανεκτών, και βαδίζοντας πέρα από τη μέση της Σαρακοστής, βαδίζοντας προς την πέμπτη εβδομάδα, τη Δευτέρα, πρώτο Θεός. Επιλέξαμε λοιπόν, αδελφοί μου, σήμερα να πούμε ένα ιδιαίτερα όμορφο και συγκινητικό θέμα, για να το αναλύσουμε εδώ μαζί, και δεν είναι άλλο από τους 7 συγκλονιστικούς τελευταίους λόγους που είπε ο Χριστός μας εις τον Σταυρό. Σε μια εποχή, αδελφοί μου, όπου υπάρχει μεγάλη αποστασία, μεγάλη επανάσταση κατά του Θεού, υποφέρει ο κόσμος πάρα πολύ για τις πολλές αμαρτίες του και ιδιαίτερα για την αγνωσία του σε ποια εκκλησία βρίσκεται και ποιον Θεό έχει. Ο Χριστός μας λοιπόν, ο οποίος είναι το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, ο Λόγος του,
Γι' αυτό όταν θα ακούμε ο Λόγος του Θεού είναι ο Χριστός μας. Η σοφία του Θεού είναι ο Χριστός μας. Ο ισχυρός, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, είναι ο Χριστός μας. Αυτός είναι το αρχέτυπο της ανθρώπινης φύσης, όχι ο Αδάμ. Ο Αδάμ πλάστηκε καθ' εικόνα και καθ' ομοίωση της Αγίας Τριάδος. Ο Χριστός μας είναι το αρχέτυπο. Και αυτός, με το μυστήριο το μεγάλο της ενανθρωπίσεως και με τη μεγάλη ευεργεσία αυτής της κοπέλας, της Αμόρου, της Άσπη, που είναι η Παναγία μας, και είπε το ναι, ευεργέτησε το ανθρώπινο γένος. Το τέλειο δημιούργημα, όπως λένε οι Άγιοι Πατέρες, είναι η Παναγία μας. Και ήρθε ο Χριστός μας για να σώσει τον κόσμο. Και όπως λέει ο Απόστολος Πέτρος, να καταργήσει τα έργα του πονηρού, τα έργα του διαβόλου. Δύσκολες εποχές, αδελφοί μου. Γι' αυτό επιλέξαμε αυτό το θέμα. Για να δούμε την αληθινή αγάπη, την προσωποποίηση της αγάπης, που είναι ο Χριστός μας, που έδωσε το αίμα του για να λυτρωθούμε εμείς, η αμαρτωλοί. Συγκλονιστικοί οι λόγοι τελευταίοι του Χριστού μας. Και αδελφοί μου, ο Σταυρός είναι το κόσμημα της Ορθοδοξίας. Πώς αυτός ο τύπος, ο Σταυρός, ο οποίος ήταν η κατάρα, όπως λέει το Δευτερονόμιο, επικατάρατος ο κρεμάμενος επί ξύλου. Το ακούτε αυτό που θα το ακούσουμε. Επικατάρατος ο κρεμάμενος επί ξύλου. Γι' αυτό και οι Φαρισαίοι ήθελαν να αδειαστούν, να σταυρώσουν τον Χριστό επάνω εις τον Σταυρό, για να δηλώσουν ότι είναι καταραμένος. Γιατί ο νόμος του Μωυσέως, στο Δευτερονόμιο, έλεγε αυτό το πράγμα. Ότι όποιος σταυρωθεί στο ξύλο είναι καταραμένος. Γι' αυτό και αδελφοί μου στην προσκομιδή, οι πατέρες γνωρίζουν καλά, στην προσκομιδή στις Θείας Λειτουργίες, ο ιερέας όταν υψώνει το πρόσωπο, λέει το συγκλονιστικό, εξηγόρασας ημάς εκ της κατάρας του νόμου. Όλους μας εξαγόρασε ο Χριστός μας. Ο ίδιος έγινε κατάρα. Με τους Φαρισαίους. Όπως όλοι μας, όταν αγωνιζόμαστε αδελφοί, γινόμαστε κατάρα για τους υπόλοιπους. Για ποιον? Για τους ανθρώπους του κόσμου. Για τους ανθρώπους με το κοσμικό φρόνημα. Τους λεγόμενους ψυχικούς ανθρώπους, που είναι δίπλα μας, που πολλές φορές γινόμαστε κι εμείς οι ίδιοι μας όταν έχουμε αμετανοησία, δεν έχουμε ασχετικό βίο, δεν έχουμε αυτές τις δύο μεγάλες εντολές που λέει ο Χριστός μας, τις συμπληρωματικές εντολές, αγαπήσεις τον Κύριό σου και Θεό σου εξ όλης της διανοίας, εξ όλης της καρδίας. Και το δεύτερο, αγαπήσεις τον πλησίο σου σε Αυτόν. Όχι να μισήσουμε τον πλησίο μας. Όχι να αδικήσουμε τον πλησίο μας. Αλλά να αγαπήσουμε εν Χριστώ τον πλησίο μας. Ο Σταυρός λοιπόν, αγαπητοί μου αδελφοί, η Σταύρωση, ακόμα και τον τρόπο, ο τρόπος που σταυρώθηκε είναι συγκλονιστικός. Ο Κύριος μας πέρασε από μία δίκη παροδία, αδελφοί. Μία δίκη η οποία ήταν μέσα στην αδικία και στον φθόνο.
Και μας λένε οι πατέρες ότι όλα ήταν παράτυπα που γίνανε στη δίκη. Να το γνωρίζετε αυτό. Η δίκη κατά τον Μωσαϊκό νόμο, λεγόμενος Μισνά ή Σαντεριχήν στα εβραϊκά, έπρεπε πρώτα απ' όλα να γίνει στην εκκλησία. Στο λιθόσπρωτο και η μέρα για να είναι διαφανής και όχι στην ιδιωτική κατοικία του Καϊάφα, όπως έγινε. Έγιναν πάρα πολλές παρατυπίες δικονομικές, οι οποίες δεν χρειάζεται κατά πολύ να τις αναλύσουμε. Όμως ήθελα να σας το παραθέτω για να το γνωρίσετε και αυτό, ότι όλη η δίκη του Χριστού ήταν μέσα στο ψέμα και στο φθόνο. Δεν ήταν μέσα στον νόμο, το Μωσαϊκό. Έγιναν πολλές παρατυπίες. Και έπρεπε να γίνει η μέρα για να υπάρχει και διαφάνεια. Και έπρεπε να γίνει μέσα στο ναό. Ούτε το ένα έγινε, ούτε το άλλο. Έγινε βράδυ. Ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ ο Χριστός μας. Τον έστελνανε στον Πιλάτο. Ο Πιλάτος τον στέλνει στον Ηρώδη. 5 βέβαια είναι οι Ηρώδης, να ξέρετε. Δεν είναι ένα πρόσωπο. Άλλος ο Ηρώδης, ο οποίος αποκεφάλισε τον Τίμιο Πρόδρομο, άλλος ο Ηρώδης ο Μέγας, ο πρώτος, ο οποίος εκκυνήγησε και έσταξε τα 14.000 νίκια, άλλος ο Ηρώδης όταν ήταν αυτός βασιλιάς της Ιουδαίας και φοβήθηκε ο Ιωσήφ ο Μνήστορος να έρθει να εγκαταστηθεί εκεί πέρα και έτσι εγκαταστάθηκε στη Ναζαρέτη. Αυτό προς επίγνωση των προσώπων, να γνωρίζουμε κιόλας όταν ακούμε αυτά τα πρόσωπα ποιοι. Αυτοί βιαζόντουσαν και κάνανε παρατυπία μεγάλη, γι' αυτό και λέγεται κουστοδία, αυτό που θα ακούσετε κοντά στη Μεγάλη Παρασκευή, η κουστοδία κατά του Χριστού, η παράνομη συμμορία μέσα στον οίκο του Καϊάφα με ξενομάτιες. Και μάλιστα ο νόμος έλεγε ότι έπρεπε να περάσει 24 ώρες να κάνουν νηστεία και αρετμία και μετά να αποφασίσουν οι 71 υπεύθυνοι του συνεδρίου αυτού. 71. Μόνο 2 υπερασπιστήκανε τον Χριστό και δεν είναι άλλος ο Ιωσήφ ο Απαριματίας και ο Άγιος Νικόδημος, όπως γνωρίζετε. Φραγγελώθηκε, κολαφίστηκε, έχασε 5 κιλά αίμα ο Χριστός μας. 5 κιλά αίμα. Και πήρε ένα βαρύτατο σταυρό επάνω του. Και γι' αυτό έπρεπε να βοηθηθεί από έναν άλλον άνθρωπο, τον Κυριναίο. Και μας δείχνει ο Χριστός μας και ακόμα και εκεί, ότι στο Γολγοθά μας, στο προσωπικό μας Γολγοθά, γιατί αδελφοί μου, χωρίς Χριστό, χωρίς Σταύρωση, χωρίς Γολγοθά, δεν μπορούμε να περάσουμε στην αιώνια ζωή, δεν μπορούμε να περάσουμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Ο δρόμος του χριστιανού δεν είναι ανθόσπαρτος. Να το γνωρίζετε αυτό. Δεν είναι ανθόσπαρτος. Αλλιώς είμαστε σε πλάνη. Μέσα μας, με τη συμμετοχή μας στα μυστήρια της Εκκλησίας μας, τα μυστήρια της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας, και όχι να ερχόμαστε μια φορά το μήνα. Όχι, όχι. Αγώνας καθημερινός, αλήθεια. Όλοι μας. Πρώτος εγώ. Όλοι περνάμε από αυτό το καμίνο. Όλοι κάναμε λάθη. Ο Χριστός σταυρώθηκε με τον τρόπο αυτό που είναι μια ανοιχτή αγκαλιά για όλους μας.
αρκεί να μετανοήσουμε και να έρθουμε μέσα από τα μυστήρια της Εκκλησίας μας. Όταν θα αγωνιστεί ο χριστιανός και έχει επάνω του το σταυρό, όχι κόσμημα, δεν είναι ένα απλό κόσμημα που παίρνουμε στα βαφτίσια μας, στο ιερό μυστήριο της βαπτίσεως, δίνουμε και τον Τίμιο Σταυρό. Δεν είναι σαν δώρο. Δεν είναι όμως αυτό ένα κόσμημα απλό. Είναι μια μαρτυρία ότι θα σηκώσουμε το σταυρό μας, ό,τι επιτρέπει ο Χριστός. Τι είπε ο Χριστός? Σήκωνε άρα το σταυρό σου και ακολούθη με. Δεν είπε σήκωσε το σακουαγιά σου ή οτιδήποτε άλλο λουκούμια να έχεις μαζί. Το σταυρό σου θα σηκώσεις. Ο χριστιανός θέλει αγώνα. Κάθε μέρα θέλει ταμείο να κάνει που έχασε. Είτε με το λόγο του, είτε με το βλέμμα του, όπως λέει ο Μαζορόθεος. Μπορούμε να πληγώσουμε έναν άνθρωπο ακόμα και με το βλέμμα μας. Αδελφοί μου, τα πράγματα δεν είναι καλά στην ψυχή μας. Πρέπει να κάνουμε αγώνα να αλλάξουμε. Ο Χριστός μας έδωσε τη ζωή Του. Και γι' αυτό θα δούμε τι συγκλονιστικούς λόγους είπε πάνω στο σταυρό. Γιατί πρέπει να ακολουθήσουμε και εμείς, γιατί είμαστε χριστιανοί ορθόδοξοι αδελφοί. Δεν θα ακολουθήσουμε εκοσμικεύσεις που θέλει ο Αντίχριστος, που κάναμε ομιλία σε μια άλλη εκκλησία πριν λίγο καιρό. Γιατί πολλές οι αντίχριστες δυνάμεις αυξήθηκαν. Και γι' αυτό το λόγο, όσοι έχουν ευλογία και από το Άγιο Όρος και πατέρες και γεροντάδες και καθηγουμένοι, ερχόμαστε να βοηθήσουμε και όπως λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, δεν ερχόμαστε να σας πείσουμε, ερχόμαστε να σας ενημερώσουμε. Το Άγιο Πνεύμα, το τρίτο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, αυτό ανάλογα με τη μετάνοια τη δική μας και τη συμμετοχή μας στα μυστήρια της Εκκλησίας και τη συμμετοχή μας στην αγιοπνευματική ζωή, θα μας φωτίσει. Και θα είμαστε στον δρόμο του Γολγοθά του δικού μας, για να σταυρωθούμε κι εμείς και με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος να αναστηθούμε. Λοιπόν, αδελφοί μου, βιαζόντουσαν αυτή η συμμορία, ο Άννας, ο Καϊάφας και οι υπόλοιποι, βιαζόντουσαν να σταυρώσουν τον Χριστό για να μην πεθάνει. Ταλαιπωρημένος ο Κύριος. Πόσο αίμα έχασε. Τι κολαφίσματα, τι επτίσματα τον ευθύνανε. Τι πέρασε ο Κύριος μας. Και επειδή βλέπαμε, γιατί ήταν καταπληγωμένος και καταματωμένος, βλέπαμε ότι μπορεί να πεθάνει στον δρόμο του Γολγοθά. Και βιαζόντουσαν να τον σταυρώσουν για να είναι και καταραμένος με βάση το Δευτερονόμιο, όπως σας είπα. Ανεβαίνει λοιπόν ο Κύριος μας στο σταυρό και ακούμε τα συγκλονιστικά αυτά λόγια που είπε. Το πρώτο λόγο που λέει, ο Χριστός μας επάνω στο σταυρό μαζί με τους δύο ληστές, που επιβεβαιώνεται και αυτό από τις Γραφές, ότι θα σταυρωθεί ανάμεσα σε δύο ανώμους, το λένε οι προφήτες. Γι' αυτό ο Χριστός μας είναι το πλήρωμα του νόμου και των προφητών. Το πλήρωμα. Όλοι οι προφητείες λέγανε για τον Χριστό. Γι' αυτό και στους Εμαούς, μετά την Ανάστασή Του, όταν εμάλωσε τον Λουκά και τον Κλέοπα, αυτό είναι στην Ανάσταση, το λέει ο Ευαγγελιστής Λουκάς, ήταν ο ίδιος ο Λουκάς και ο Κλέοπας,
όταν αναστήθηκε ο Χριστός στους Εμαούς, ήρθε και τους μάλωσε γιατί δεν γνωρίζανε τις προφητείες καλά και τους εξήγησε από απαρχή κόσμου ότι όλοι οι προφήτες και όλοι οι νόμοι μιλούσαν για τον ίδιο, για τον Χριστό μας. Πάτερ, άφησε αυτής. Ουγαρή είδαση τύπιους Λουκάς 23 κεφάλαιο, στίχος 34. Είναι ο συγκλονιστικός πρώτος λόγος του Χριστού μας. Τι λέει εδώ ο Κύριος? Πατέρα μου, συγχώρεσέ τους. Δεν γνωρίζουν τι κάνουν. Η πρώτη μεγάλη εντολή, παρακαταθήκη. Αυτή η λόγια, αδελφοί μου, είναι παρακαταθήκη για τη ζωή μας. Κάτω βλασφημούν, τον βρίζουν. Με ειρωνίες. Τι λέει χαρακτηριστικά η Αγία Γραφή? Πάλι χρησιμοποιεί και αυτό ο Ευαγγελιστής για να τονίσει την ειρωνία. Έτσι γινόμαστε και εμείς σαν τους δαίμονες. Όταν ειρωνεύουμε πάλι, πολύ χαρακτηριστικό, αδελφοί μου, αυτό. Εσύ, λέει, που υποτίθεται θα γκρέμιζες, λέει, τον ναό και θα τον έφτιαχνες σε 3 μέρες. Τι κάνεις αυτή τη στιγμή? Δεν μπορείς να κατέβεις από το σταυρό για να σε πιστέψουμε. Ήρωνες. Ήρωνες. Και ο Χριστός μας τι μας δείχνει? Παρακαταθήκη. Όπως στους λόγους με τους μακαρισμούς. Τι μας δίνει εδώ πέρα? Αγαπάτε τους εχθρούς ημών. Αδελφοί μου, έρχεστε στην Εκκλησία. Παρεστήκατε στην Θεία Λειτουργία. Στους χαιρετισμούς και καλώς. Εάν όμως δεν μιλάτε στο γείτονα, εάν κατακρίνετε το γείτονα, εάν κατηγορείτε την ύφη σας ή τον γαμπρό σας, εάν δεν μιλάτε τα αδέρφια σας για κληρονομικούς λόγους, εάν κατηγορείτε την ύφη σας γιατί δεν τη θέλετε καθόλου και θέλετε άλλη ύφη, δεν έκανατε τίποτα. Και έρχεστε και νομίζετε ότι κοινωνάτε. Όχι, αδελφοί. Δεν κοινωνάτε. Γιατί υπάρχει άγγελος Κυρίου δίπλα που εσείς δεν το βλέπετε, ούτε εμείς γιατί είμαστε αμαρτωλοί. Και βλέπει. Και βλέπει αν υπάρχει κάποιος που αξίζει, ουδής άξιος. Αλλά τουλάχιστον να γίνει αγώνας. Δεν μπορείς να έρθεις, λέει ο Χριστός, να πάρεις το δώρο που είναι το σώμα και το αίμα του Χριστού, αν δεν έχεις συγχωρηθεί με τον αδελφό σου. Θυμάμαι όταν έκανα κατηχητικό στη Θεσσαλονίκη με έναν Άγιο Παππούλη και μου είπε ένα συγκλονιστικό παράδειγμα 2 κυρίων που ήταν μάλιστα σε μεγάλες ηλικίες, πάνω από 70. Ήτανε περίοδος αρκωστής. Αυτά έχουν όλα συνάφεια με την πρώτη εντολή του Χριστού μας πάνω στο σταυρό, αδελφοί. Λέει ο Χριστός μας, πάτερ, άφησε αυτής. Δεν ξέρουν λέει τι κάνει. Συγχωρεί ο Χριστός, είναι η συγχώρεση σε όλους μας. Πόσες φορές το περιμένουμε στο Χριστό κάθε μέρα? Με την έννοια, με τη διάνοια, με τις πράξεις, με τα λόγια μας. Κοτσοπολεύουμε, κατακρίνουμε. Και πρόσωπα και οικία. Ένα σπίτι, όπως είπε ο Χριστός, έχει 4 εχθρούς. Η μάνα εναντίον της νύφης, της κόρης ή ο πατέρας εναντίον του γιου. Για τον Χριστό μας. Είναι 2 κυρίες, είναι περίοδος της Θείας. Τα έχουν μαλώσει μεταξύ τους.
λόγος πατέρας, ο παππούλης το ξέρει αυτό βέβαια, γιατί έτσι γνώριζε πολλά χρόνια. Και έρχεται τη μία στην εξομολόγηση και τη λέει, παιδί μου, είσαι και άρρωστη. Γιατί υπάρχει διάκριση, είναι πέρα των αρετών στην εκκλησία μας, στην Ορθόδοξη είναι η διάκριση αυτή. Και ένας πνευματικός πατέρας που λάμπει είναι ένας διακριτικός πατέρας, όπως αυτό. Λοιπόν, λέει ο παππούλης, Άγιος άνθρωπος, κοίταξε παιδί μου, είσαι και άρρωστη, θα σου δώσω ευλογία να φας τη Μεγάλη Παρασκευή και κρέας. Μεγάλη Παρασκευή. Κρέας εγώ. Ναι, παιδί. Έχεις και φάρμακα, έχεις το ζάχαρο, έχεις το ένα. Θέλω όμως μια χάρη. Θέλω να συμφιλιωθείς με τη γειτόνισσά σου, την κυρία Τάδα. Πάλι με αυτήν. Ούτε λέει στον τάφο μου. Λέτε το σωστό. Κρέας. Μεγάλη Παρασκευή, θα σου δώσω ευλογία να φας κρέας. Αρκεί να συμφιλωθείς. Όχι. Αυτοί είμαστε, αδελφοί μου. Πρέπει να αγωνιστούμε. Δεν λαμβάνουμε το σώμα και το αίμα του Χριστού. Το παίρνει ο άγγελος από τη λαβίδα. Και κοινωνούμε κρίμα. Ή αέρα ή κρίμα σε ορισμένους. Δεν υπερτέρεις. Και γίνεται κατάκριμα, όπως λέει μέσα ο ιερέας. Στη Θεία Λειτουργία. Γίνεται κατάκριμα αντί να γίνει ευλογία. Γι' αυτό να προσέχουμε τι γίνεται. Να ερχόμαστε στο πνευματικό και να λέμε εγώ δεν τη θέλω αυτήν. Στην εξομολόγηση. Δεν τη θέλω. Έχω φθόνο για αυτήν. Δεν μ' αρέσει αυτή ή αυτός. Στην εξομολόγηση αυτή η ταπείνωση, αυτή η καθαρή εξομολόγηση θα βοηθήσει τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, θα φωτίσει τον ιερέα και θα πει λόγια σωτηρίας. Ενώ τι λέει ο Άγιος Χρυσόστομος για τον Χριστό, θα πλανήσω, λέει, και τον ιερέα, εάν μιλάμε στην εξομολόγηση και δεν λέμε καθαρά τα πράγματα. Και έτσι δεν θα βοηθήσει, δεν θα φωτίσει τον πνευματικό να σας πει λόγους σωτηρίας. Γιατί δεν είστε ευθύς απέναντι και καθαροί στο Άγιο Πνεύμα. Και το Άγιο Πνεύμα, αδελφοί μου, δεν γελιέται. Δεν μπορείς να γελιάσεις τον Χριστό. Δεν μπορείς να τον επέξεις στον Κύριο. Έτσι λοιπόν λέει το συγκλονιστικό ο Χριστός μας στον πρώτο λόγο, συγχώρεσέ τους, Πατέρα. Εκείνη τη στιγμή, ενώ πρώτα λένε οι Ευαγγελιστές και οι δύο οι ληστές και οι δύο, βλασφημούσαν και αυτοί καταπίστευαν. Το γράφει μέσα η Αγία και ο Ματθαίος και οι υπόλοιποι Ευαγγελιστές. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μετά από αυτόν τον λόγο του Χριστού επάνω στο σταυρό, συγκλονίζεται ο ένας ο ληστής. Συγκλονίζεται. Και σου λέει, είναι δυνατόν αυτός να έχει υποστεί τόσα βασανιστήρια, φραγγελώματα, κολαφίσματα, να βλασφημείται από κάτω, να τον υβρίζουνε και να του συγχωρεί. Συγκλονίζεται ο ένας ο ληστής από την ανεξιτακία και αγάπη του Χριστού. Και θα δούμε αργότερα τι συμβαίνει με τον ένα ληστή. Ο ένας συγκλονίζεται, όπως όλοι μας έχουμε την ευλογία και τη χάρη, αν θέλουμε, να συγκλονιστούμε, γιατί και εμείς είμαστε ληστές. Παρανομήσαμε τα Χριστό. Στεναχωρήσαμε τον Χριστό. Όμως, ο ληστής μας είναι η μεγάλη μας ελπίδα. Συγκλονίζεται λοιπόν ο ένας ο ληστής.
Και γιατί? Γιατί λένε οι πατέρες ότι ο ένας οριστής είχε καλή παιδεία μικρός. Είχε σπείρει η μαμά το φόβο του Θεού στο παιδί. Αυτό που πρέπει να κάνουμε όλοι. Δεν είναι να γίνει επιστήμονας, να γίνει γιατρός, να παίρνεις πολλά λεφτά. Καλό είναι και αυτό, να γίνει. Αλλά πάνω απ' όλα να γίνει καλός χριστιανός, αδελφοί μου. Καλός χριστιανός. Ένα που κράτησα όταν βγήκα έξω και είδα λίγο από ένα επεισόδιο, 2 επεισόδια του Αγίου Παϊσίου, κράτησα ένα πράγμα, του μικρού που ήταν τυφλός από το ζάχαρο. Και θαυματουργικά τον έκανε καλά. Τι είπε στο παιδί? Το ρώτησε ο Άγιος. Τι θέλεις αγόρι μου να γίνει σε σένα? Δεν είπε το παιδί να βρω το φως μου. Προσέξτε τι λέει το παιδί, πώς μας διδάσκει τώρα ένας μικρός. Να συνεχίσω να είμαι καλό παιδί. Καλό χριστιανόπουλο. Και αυτό συγκλώνησε τον ουρανό. Συγκλώνησε τον Χριστό, συγκλώνησε τον Άγιο. Έτσι δεν είναι, αδελφοί μου? Ένα μικρό παιδί τυφλό. Να μην πει, θέλω το φως μου. Όχι. Να συνεχίσω να είμαι καλό παιδί. Και αυτό γονατίζει, αδελφοί μου, αυτό γονατίζει την αγάπη του Χριστού. Και τον αγκαλιάζει και το Άγιο Πνεύμα που έβγαινε πόλικο μέσα στον Άγιο Παΐσιο, γιατί είμαστε ναός του Αγίου Πνεύματος, αδελφοί μου. Οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί είναι ναός του Αγίου Πνεύματος. Και αναλόγως στην ζωή που κάνουμε, ή θα το γεμίσουμε, ή θα το αδειάσουμε. Και ο Άγιος Παΐσιος έκανε αυτό το μεγάλο θαύμα, το να αναβλέψει ξανά το τυφλό παιδί. Εμείς ζητάμε καλούς μισθούς, καλή δουλειά για τα παιδιά μας, χαιρόμαστε, αλλά για την αγιοπνευματική ζωή όχι. Οδηγούμε ορισμένοι γονείς και κυρίως πατέρες και τους γιους μας στην αμαρτία για να γίνει, λέει, άντρας. Οδηγούμε το ίδιο το παιδί μας στο διάβολο της ιερόδουλας για να ξεκινήσει η αμαρτία και να ξεκινήσει να είναι ισχυρός ο διάβολος αντί να είναι ο Χριστός μας. Και τα κορίτσια μας το ίδιο. Όλα ξεκινάνε από τη μικρή ηλικία και μέσα η πρώτη δομική μονάδα που λέγαμε στην κοινωνιολογία, το έπαιρνε από την Εκκλησία, η πρώτη δομική μονάδα, αδελφοί μου, είναι η οικογένεια. Και γι' αυτό αναφέρει η Εκκλησία την οικογένεια ως κατοίκον εκκλησία. Και όλα ξεκινάνε από εκεί, από τον πατέρα και τη μητέρα. Συγκλονιστικός ο λόγος αυτό. Συγκλονίζεται ο ληστής, επανέρχεται ξανά η μετάνοια στον έναν ληστή. Ο άλλος βλασφημεί και συνεχίζει να βλασφημεί. Ο ληστής όμως επανέρχεται σιγά σιγά, ο δεύτερος. Του λέει βλάσφημους λόγους ο πρώτος ληστής και λέει τα συγκλονιστικά αυτά ο δεύτερος ληστής. Και του λέει δεν τρέπεσαι ακόμα και στο θάνατο να βλασφημείς. Εμείς, λέει, δικαίως πράξαμε. Καθαρή εξομολόγηση. Δικαίως πεθαίνουμε. Δικαίως θανατούμεθα. Καθαρή εξομολόγηση. Και αδελφοί μου, να ξέρετε, στο θάνατο, όταν είναι σίγουρος ο θάνατος, κανένας δεν λέει ψέματα.
Κανείς δεν λέει ψέματα. Και θα σας αναφέρω ένα παλιό περιστατικό με τον δράκο του Σέιξου. Αν έχετε ακουστά, όπου στο εκτελεστικό απόσπασμα πριν εκτελεστεί φώναξε και είπε «Μάνα, εγώ είμαι αθώος». Στο θάνατο δεν λέει ο άλλος ψέματα. Να το γνωρίζετε. Και εκεί αναφέρει ο ληστής, ο δεύτερος, εμείς δικαίως θανατούμεθα. Ενώ εδώ ο Χριστός δεν έκανε τίποτα αυτός ο άνθρωπος. Άδικα σταυρώνεται. Και αναφέρει το συγκλονιστικό αυτό λόγο προς τον Χριστό, δεν του ζητάει πράγματα. Ιδιαίτερα ο ληστής ο δεύτερος. Νύστητη μου, Κύριε, όταν έρθεις και τη βασιλεία σου. Βλέπετε, λόγος συγκλονιστικός. Τον αναφέρει Κύριο, βασιλέα των ουρανών. Δεν το γνωρίζει ο ληστής. Ο ληστής, όταν έκανε τα θαύματα και το έργο του Χριστός, έκανε εγκλήματα. Δεν τον ξέρει. Οι Απόστολοι τον ξέρουν, τον έχουν ζήσει μαζί, έχουν βιώσει θαύματα, έχουν κάνει οι ίδιοι τους θαύματα. Τον έχουν προδώσει όλοι εκτός τον Άγιο Ιωάννη, τον Ευαγγελιστή τον μικρό. Όλοι έχουν φύγει. Όλοι τον έχουν εγκαταλείψει τον Χριστό. Και ο ληστής τον αναγνωρίζει. Επανέρχεται αυτός ο φόβος του Θεού που τον έσπερε η μάνα του παιδί. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικά αυτά που λέμε αυτή τη στιγμή, αδελφοί μου, να έχουμε καλή παιδαγωγία στα παιδιά μας. Όπως ο Χριστός μας είπε πρώτα τη βασιλεία των ουρανών. Ούτε πρώτα τον μισθό, ούτε πρώτα την καλή δουλειά, ούτε οτιδήποτε άλλο. Τη βασιλεία των ουρανών. Και αναφέρει το δεύτερο λόγο τώρα στο ληστή. Και του λέει, αμή λέγω εσύ σήμερα, μετεμού έσυ εν το παραδείσο. Λουκάς 23, στίχος 43. Φοβερό πράγμα. Να σου πει ο Χριστός ότι είσαι σωσμένος, αδελφοί μου. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ευλογία από αυτή. Όταν ήρθαν οι Απόστολοι και είπαν στον Χριστό, Κύριε, και τα δαιμόνια με το όνομά σου φεύγουν. Γίνονται καλά, χωρί, κουλοί, τυφλοί, μουγγοί. Και λέει ο Χριστός μας, μην ενθουσιάζεστε γι' αυτό που κάνατε, αλλά να είστε χαρούμενοι γιατί είστε γραμμένοι στο βιβλίο της ζωής. Αυτό έχει σημασία. Στο βιβλίο της ζωής θα είναι γραμμένοι αυτοί που θα ζήσουν μαζί με τον Χριστό μας στη Βασιλεία των Ουρανών. Και εκείνη τη στιγμή ο ληστής, ο οποίος πολύ ορθά λένε αν ο γενάρχης της πίστεως ήταν ποιος, αδελφοί? Ο Αβραάμ. Ο Αβραάμ είναι ο γενάρχης της πίστεως της Παλαιάς Διαθήκης. Φύγε από τον τόπο σου και πήγαινε και θα σου πω πού θα πας. Και κάνει υπακοή. Ρούσιοι οι γονείς του. Και υπακούει ο Αβραάμ χωρίς αντίρρηση, χωρίς να πει πού θα πάω. Υπόσχεται, όπως λέει ο μεγάλος Ισαΐας, προφήτης, υπόσχεται ο Χριστός, ο Θεός μας, η Αγία Τριάδα, υπόσχεται στον Αβραάμ ότι θα έχει απογόνους. Έτσι δεν είναι? Θα έχεις, λέει, απογόνους πιο πολλούς από τις κοκκίδες της Άμμου. Τόσο πολλούς. Και το κρατάει ο Αβραάμ μέσα.
μετά από όλα, όπως ήρθε η Αγία Τριάδα, η φιλοξενία του Αβραάμ, αδελφοί μου, είναι τύπος στην Ορθόδοξη Εκκλησία της Αγίας Τριάδος. Γιατί μόνο τον Υιό έχουμε δει. Και αυτό λόγω του ότι ανθρωπίστηκε. Δεν ξέρουμε τον Πατέρα, ξέρουμε τον Υιό. Αλλά η αγιογράφηση της Αγίας Τριάδος είναι η φιλοξενία του Αβραάμ, που έχει 3 αγγέλους. Και ο Μεσαίος, με το μεγάλο αυτόν Ρώσο αγιογράφο Ρουμπλιόφ, ο Μεσαίος που είναι ο Χριστός, είναι ο Λόγος του Θεού, ευλογεί το τραπέζι στην αγιογράφηση. Να το δείτε την άλλη φορά καλύτερα αυτό που λέμε. Και έρχεται η Αγία Τριάδα. Η Σάρα είναι 95 χρονών, παρακαλώ. 95 χρονών. Στήρα πολλά χρόνια. Ο Αβραάμ είναι πάνω από 100. Και λέει, θα κάνεις παιδί. Η Σάρα πήγε μέσα να φέρει, να κεράσει, σαν υποδεσπότης και η κυρά του σπιτιού, και μέσα ακούει το λόγο αυτό και γελάει ειρωνικά. Το έχουμε αυτό πολλές φορές. Οι κυρίες κυρίως, οι γυναίκες, δεν πιστεύουν τόσο ενεργά και ζεστά να το πω. Ο ένας ο άγγελος λέει, γιατί στον Αβραάμ γελάει η γυναίκα σου. Λέει η Σάρα μέσα, όχι, δεν γέλασε. Λέει ο άλλος ο άγγελος, και όμως γέλασες. Είναι, λέει, αδύνατο για το Θεό αυτά που λέμε. Θα κάνεις, λέει, θα κάνεις, παιδί. Και πού πήγατε μετά, αδελφοί μου? Στα Σόδομα Γομορρά. Μια πολιτεία, 5 πολιτείες, 5 πόλεις, οι οποίες είχαν επιστρέψει στην ειδωλολατρία. Αυτό θέλει να κάνει ο Αντίχριστος και οι αντίχριστες δυνάμεις σε όλες τις οικογένειες. Η κοσμική ζωή, η ασωτεία, το Υπουργείο Παιδείας, όπως ανέφερε ο Παύλος Ιακίστης, ο μεγάλος αυτός ιεράρχης, έχει γίνει γέφυρα προς την αποστασία κατά του Θεού. Τα παιδιά πλέον πορνεύουν από μικράς ηλικίας. Πονηρεύονται από μικράς ηλικίας. Και έτσι, το παιδί που αγωνίζεται και η οικογένεια που αγωνίζεται υποφέρει από μικράς ηλικίας. Από το άλλο παιδί που είναι πονηρό. Και βλέπουμε και ακούμε φοβερές εκφράσεις στα νηπιαγωγεία. Γίνονται πράξεις φοβερές στα νηπιαγωγεία. Να το ξέρουμε. Και αυτό δείχνει, εάν θέλουμε να είμαστε σταυρωμένοι χριστιανοί ή θέλουμε να είμαστε με τον Αντίχριστο. Εδώ θα δώσουμε εξετάσεις, αλήθεια. Κάθε μέρα θα δίνουμε εξετάσεις. Τα πράγματα θα δυσκολεύσουν κι άλλο. Και δεν είναι προφητεία. Όταν θα πας στη Μητρόπολη και θα δεις τα διαζύγια πόσο της 100 ήταν φέτος και πόσο της 100 ήταν πέρσι και πρόπερσι, εκεί θα δείτε ακριβώς με στοιχεία τι είναι αυτό που λέμε.
εάν δεν έρθουμε μέσα στην Κιβωτό, όπως κοροϊδεύουνε τον Νόε. Ίδιες είναι οι εποχές. Οι κοπέλες που αγωνίζονται και θέλουν να τηρήσουν παρθενία τις λένε ανώμαλες. Τις λένε ότι έχουν ψυχολογικά προβλήματα. Τα αγόρια που θέλουν να κρατήσουν ηθική παρθενία και να αγωνιστούν, τα λένε ότι είναι ανώμαλα. Είναι αλλιώς τα πράγματα. Λένε κάτι το οποίο είναι ψέμα. Αποκλείεται. Όσα παιδιά θέλουν να αγωνιστούν, διώκονται. Γίνεται το λεγόμενο bullying. Ένα παιδί, αδερφοί μου, όταν βρίζει χυδαία, έχει πνευματικό πρόβλημα. Και το πρόβλημα ξεκινάει από τους γονείς. Εδώ τα λέμε γιατί είμαστε υποτίθεται χριστιανοί Ορθόδοξοι. Και ήθελα να ακούσουμε λόγο Θεού. Πρέπει να μετανοήσουν, αδελφοί μου. Δεν πάνε καλά τα πράγματα. Διαλύονται οικογένειες. Κοπέλες αυτοκτονούνε. Δεν είναι απλό πράγμα αυτή ο σταυρός μέσα στο σπίτι σου και να αυτοκτονήσει το παιδί σου να πάρει χάπια. Και να πεθάνει. Ή να πάρει το αυτοκίνητο και να πάει να γκρεμιστεί σε ένα τείχο. Γιατί έχει ερωτική απογοήτευση. Ή γιατί μου λέει ένα παιδί, τι να στο πάτε στο σπίτι, μαλώνω από το πρωί μέχρι το βράδυ και βρίζονται οι γονείς μου. Πώς θα έρθει αδελφή μου το παιδί στο σπίτι. Πώς θα έρθει το παιδί στο σπίτι. Πώς θα έρθει. Και αν είναι ευλογημένο και πλησιάσει έναν πνευματικό πατέρα που αγωνίζονται οι πατέρες και το αγκαλιάσει και το έχει κοντά στην εκκλησία, σώθηκε. Αν όμως πάει σε αντίχριστες δυνάμεις και μπλέξει με ναρκωτικά, με γυναίκες, με, τελείωσε η υπόθεση. Ξέρετε, ο Γιώργος λέει, το ναρκωτικό είναι δαιμόνιο. Ξεκληρίζει όχι μόνο το παιδί, όλη την οικογένεια όταν μπει σε ναρκωτικά. Και δεν παίζουμε με αυτά. Ή θα κερδίσουμε τη ζωή μας με τη σταύρωση ή θα τη χάσουμε. Αμή λέγω σήμερον επεμού έτη εν το παραδείσου. Ο δεύτερος λόγος. Λόγος σωτηρίας. Και πώς αναφέρεται, αδελφοί μου, ο παράδεισος. Πώς λέει ο Χριστός μας, εσύ αυτή τη στιγμή, γιατί αυτό σημαίνει, έτσι, αυτή τη στιγμή είσαι μαζί μου στον παράδεισο. Μετά από 3 ώρες, ο Χριστός παρέδωσε το πνεύμα του. Κανένας Ευαγγελιστής δεν έχει πει ότι πέθανε και κοιμήθηκε ο Χριστός. Παρέδωσε το πνεύμα του για να δείξει ότι είναι ο Θεός αυτός. Παραδίδει το πνεύμα του για να το πάρει πάλι πίσω. Γι' αυτό δεν αναφέρεται ότι πέθανε και κοιμήθηκε. Είναι ο θυσιάζων, δηλαδή είναι ο θήτης, το θύμα και ο προσδεχόμενος. Αυτός είναι ο Υιός του Θεού, αυτός είναι το Α και το Ω. Αυτός δίνει τη ζωή, αυτός παίρνει τη ζωή. Άρχοντας. Και ο Χριστός μας, που η Σταύρωση είναι φοβερός θάνατος, αδελφοί. Είναι φοβερός θάνατος. Πεθαίνεις από ασφυξία. Έτσι πως φραγίζονται και τα χέρια. Βέβαια, ο Ορθόδοξος Σταυρός είναι ο κάθετος και ο οριζόντιος. Ούτε πασάλους, όπως λένε οι χιλιαστές, ούτε άλλοι αιρετικοί. Είναι και η Σταύρωση δεν κρεμιέται ο Χριστός μας, είναι άρχοντας της ζωής και του θανάτου. Η Σταύρωση, γι' αυτό και το έφερα, είναι ακριβώς αυτή που αγιογραφείται από αγιορείτες πατέρες. Βλέπετε πως είναι. Αυτή είναι η Ορθόδοξη Σταύρωση.
Τα χέρια του Κυρίου είναι οριζόντια, ούτε κρέμονται, ούτε τίποτα. Και εκείνος αποφασίζει πότε θα παραδώσει το πνεύμα του, σαν άρχοντας της ζωής και του θανάτου. Λοιπόν, και πώς επαληθεύεται αυτό στον πιστή. Γιατί του λέει, σήμερα μαζί μου είσαι στον παράδεισο. Έτσι δεν είναι? Ο Χριστός μετά από 3 ώρες παραδίδει το πνεύμα του, πάει στον Άδη, η θεότητα πάει στον Άδη, μαζί με το πνεύμα του, είναι θεότητα κολλημένη και συντρίβει τον Άδη. Θέλετε να σας ενημερώσω ότι έχουμε 4 κόσμους. Μέχρι τη Βασιλεία, μέχρι τη Δευτέρα Παρουσία, έχουμε 4 κόσμους. Ένα είναι ο Άδης, ο οποίος είναι κόσμος που είναι προς τα δύο της κολάσεως. Πηγαίνουν πλέον όλες οι ψυχές, όχι τα σώματα. Γι' αυτό έχουμε ακόμα 4 κόσμους. Πάει η ψυχή, τα λείψα να μένουν πίσω. Έτσι δεν είναι? Το μοναδικό ανθρώπινο πρόσωπο, το οποίο και το σώμα είναι στη βασιλεία των ουρανών, είναι μόνο η Παναγία μας. Μόνο η Παναγία μας. Όλοι οι άλλοι και οι Απόστολοι, τα σώματα τους, τα λείψανα τους είναι κάτω. Άρα υπάρχει ο Άδης, το προστάδιο της κολάσεως, και η κόλαση που είναι ο τελικός κόσμος, όπου θα πάει και το σώμα μαζί. Μετά τη Δευτέρα Παρουσία. Και από την άλλη μεριά είναι ο παράδεισος, που είναι όλοι οι δίκαιοι, οι εν Χριστώ αδελφοί μας που αγωνιστήκαν, οι ψυχές όμως. Και μετά τη Δευτέρα Παρουσία παίρνουν και το σώμα τους και πηγαίνουν στη Βασιλεία των Ουρανών, που είναι ο τελικός κόσμος. Ο Χριστός έκανε, όπως λέει ο Απόστολος Πέτρος, τα πνεύματα της φυλακής που ήταν στον Άδη, γιατί πρώτα και οι δίκαιοι και οι άδικοι πηγαίνανε στον Άδη. Και όταν πήγε ο Χριστός κάτω, γι' αυτό λέγεται ο πρωτότοκος των νεκρών, δεν είδε διαφορά. Και κέρδισε τον θάνατο και επίκρανε τον Άδη. Γι' αυτό λέει επικράνθη ο Άδης, θα λέει. Έτσι θα πούμε. Επικράνθη ο Άδης, γιατί τον άδειασε σχεδόν. Σε αυτούς που τον πιστέψανε κάτω στον Άδη. Όπως ήταν και ο Σοκράτης. Που λέει και ο Άγιος Ανισοχρυσός, όμως για σένα μιλούσα. Απλά δεν τον είχε γνωρίσει. Σπέρματα αληθείας σε πολλούς φιλοσόφους. Και έκανε παράδεισο, έκανε τον κόσμο του Αβραάμ πλέον. Εκεί κάνει τον κόλπο του Αβραάμ. Τον ακούτε και τον κόλπο του Αβραάμ με το φτωχό και τον πλούσιο. Με το φτωχό Λάζαρο και τον πλούσιο. Άλλο και αυτό παράδειγμα μεγάλο. Κακίας του πλουσίου. Σκληρότητας. Να μην έχουμε κι εμείς λίγο ελεημοσύνη. Όπως είχε η φτωχή χείρα, η γιαγιά, που ο Χριστός μας έβλεπε πολύ καλά στο χρηματοπηγότιο και οι άλλοι που δίνανε περισσεύματος, αυτή έδωσε εκ του στερήματος. Είναι αυτή η πυρεολογία. Και λέει ο Δαβίδ, δεν είδα ποτέ ελεήμονα να πεινάσει, ποτέ, ούτε το σπέρμα του, δηλαδή απόγονη του. Γιατί από το ένα χέρι έβλεπα ότι έδινε ο ελεήμων και από το άλλο έδωσε ο Χριστός. Έτσι, αδελφοί μου, η Ορθοδοξία μας είναι αρχοντιά και να βοηθά στο πλησίο ως εαυτό είναι η ευλογία του
και η σωτηρία. Έτσι ο Χριστός μας λοιπόν, αδελφοί μου, παραδίδει το πνεύμα του σε 3 ώρες και κάνει τον άδη παράδεισο. Και γι' αυτό μετά από πολλές ώρες που σπάσανε και τα σκέλια των ληστών για να πεθάνουν πιο γρήγορα, ο ληστής δεν βρήκε άδη κάτω. Βρήκε παράδεισο. Γι' αυτό τον είπε ο Χριστός, σήμερα με τεμού θα είσαι στον παράδεισο. Δεν βρήκε αυτό που υπήρχε πριν να παραδώσει ο Χριστός και να κατέβει στον άλλο. Υπήρχε φυλακή των πνευμάτων, όπως λέει ο Απόστολος Πέτρος. Αυτό ήταν ο άδης. Και πηγαίνουμε στο τρίτο λόγο. Για να μην σας κουράσω, γιατί είναι πολύ μεγάλο και όμορφο το θέμα και μπορούμε να πλατιάσουμε. Αλλά είναι συγκλονιστικά όλα αυτά που μας δείχνει ο Χριστός. Ο τρίτος του λόγος, πολύ σημαντικός, είδε ο Υιός σου, ιδού η μήτρη σου, στον αγαπημένο μαθητή. Ο τρίτος λόγος του Χριστού μας. Ιωάννης 19, στίχους 26-27. Τι δείχνει ο Χριστός μας? Ο Χριστός μας υποφέρει επάνω στο σταυρό. Θα παραδώσει το πνεύμα του. Έχει χάσει 5 κιλά αίματος. Είναι καταπληγωμένος και καταματωμένος, αδελφοί. Γεμάτο αίματα. Καταλαβαίνει ότι η κατάσταση δυσκολεύει. Ότι σιγά σιγά θα παραδώσει το πνεύμα. Και τι κάνει? Μεριμνά για τη μάνα του. Φροντίδα για τη μητέρα του. Έτσι λέει. Πού είναι η δικιά μας η φροντίδα? Πού είναι ο λόγος του Χριστού μας? Τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου, αδελφοί. Πού είναι? Είναι γεμάτο τα γεροκομεία. Πεθαίνουν οι άνθρωποι σε ξένους τόπους. Δίνουν το αίμα τους στα παιδιά τους και τους πετάνε στους δρόμους. Άλλο ένα μεγάλο μάθημα του Χριστού μας. Επάνω στο σταυρό βλέπει τη μητέρα του. Ακούει τις βλασφημίες. Και κοιτάξτε, γι' αυτό σας το έφερα, αξιοπρέπεια η μητέρα μας. Βλέπετε, αξιοπρεπέστατη η αγιογράφηση της μητέρας των χριστιανών, της βασίλισσας των ουρανών. Το επέλεξα αυτό γιατί είναι συγκλονιστικό. Κρατάει τις καροτίδες, Παναγία μας. Τις καροτίδες. Πεθαίνει μέσα της από αυτά που ακούει. Τον βρίζουν το παιδί. Το βλασφημούνε. Αξιοπρεπέστατη η μητέρα μας. Και κρατάει τις καροτίδες. Πνίγεται. Πόσο δικαιώνεται το Σιμεών που είπε ότι θα περάσει ρομφαία μέσα από την καρδιά σου. Έτσι δεν είναι? Αξιοπρεπέστατη η μητέρα μας. Όχι οι παλαβομάρες. Είναι μεγάλος πόνος να χάσεις και ένα μικρό παιδί, σίγουρα. Αλλά δεν θα κάνουμε ασχήμιες και κραυγές. Είναι παράδειγμα προς μίμηση η Παναγία μας σε όλα. Ακόμα και στον θάνατο του αγαπημένου του παιδιού. Είναι αξιοπρεπέστατη, γι' αυτό επιλέξαμε αυτή την αγιογράφηση για να δείτε. Ούτε διαμαρτυρήθηκε. Διαμαρτυρήθηκε. Βλασφημότανε το παιδί. Από τους Ρωμαίους, από τους άρχοντες, από τους αρχιερείς.
σοδείας και της συμμορίας, αξιοπρεπέστατη Παναγία μας. Και μεριμνάει μες στο θάνατο, πηγαίνει στο θάνατο Χριστός και μεριμνάει για τη μητέρα του. Εδώ λέει ο γιος σου για τον αγαπημένο Άγιο Ιωάννη, τον Ευαγγελιστή, αυτός που δεν τον επρόδωσε. Ο μικρός, 16 χρονών, όταν τον ακολούθησε, όταν ήταν 19 του, με τη σταύρωση. Και παίρνει τη μεγάλη ευλογία της υιοθεσίας, ιδού η μήτρη σου. Βλέπετε, τι κάνουμε εμείς αδελφοί, γι' αυτό κάνουμε αυτό το λόγο. Αν δεν είναι διαχρονικός ο λόγος του Θεού, δεν χρειαζόταν να κάνουμε αυτή την ομιλία. Τι κάνουμε αδελφοί εμείς, βρίζουμε τον πατέρα μας, βρίζουμε τη μάνα μας. Αρρωσταίνει, δεν είπαμε, είναι δύσκολοι κάποιοι άνθρωποι. Και τι έγινε. Εμείς στα μοναστήρια δεν έχουμε δύσκολους ανθρώπους, δύσκολα γεροντάκια. Εκεί με αγάπη είναι ο γέροντας. Με αγάπη. Είναι εντολή του Χριστού, αδελφοί μας. Γεμίσαμε τα γεροκομεία και πεθαίνουμε, να ξέρετε, οι άνθρωποι γρήγορα. Τον άνθρωπο που θα τον βάλει στο γεροκομείο ή στο ψυχιατρίο, δεν είναι άνθρωποι τέλειοι. Θα πεθάνουμε γρήγορα από τη στεναχώρια τους. Πολλοί πεθάνουμε, αδελφοί. Μας διδάσκει. Πολύ ωραίο ένα παράδειγμα που έλεγε ένας Άγιος για το κύριο μας έχει πεθάνει. Να το χρησιμοποιήσω γι' αυτό. Ήταν ένα ζευγάρι που είναι πραγματικότητες αυτές. Τα ζούμε στα χωριά μας. Τα ζούμε στα σπίτια μας. Είναι φοβερό πράγμα να πετάξεις τον πατέρα σου και τη μάνα σου όταν καταπέσει έξω και να την παρατήσεις. Είναι φοβερό πράγμα να ξέρετε, αγγίζει τους λόγους της βλασφημίας, όπως λέει το Δευτερονόμιο. Το γράφει το Δευτερονόμιο. Ο νόμος του Θεού δηλαδή. Βλασφημούν οι άνθρωποι οι νέοι που πετάνε τους γονείς τους στον δρόμο. Να το γνωρίζετε. Ή ακόμα και η κακή συμπεριφορά απέναντι στον άρρωστο πατέρα και στην άρρωστη μάνα. Λοιπόν, και θα σας πω ένα παράδειγμα. Ήταν ένα ζευγάρι όπου ο πατέρας του παιδιού, μάλιστα έκανε και κρύο, ήταν παππούς και τον είχε στο υπόγειο. Στο υπόγειο, αδελφοί μου, πού θα μας βάλει ο διάβολος όταν θα κινηθούμε, όταν βάζουμε τους ανθρώπους μας στο υπόγειο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πού θα μας βάλει. Θα το ξέρετε. Λοιπόν, λέει το γιο του είναι 8 χρονών. Πάρε αγόρι μου λίγο 2 κουβέρτες στον παππού γιατί θα κρυώνει. Πάει ο μικρός κάτω, έρχεται κάτω. Έρχεται με τη μία κουβέρτα. Αγόρι μου του λέει, δεν σου είπα 2 κουβέρτες γιατί κρυώνει ο παππούς. Ναι, μαλά. Τη μία την κρατάω για σένα αργότερα. Τι είπε ο μικρός. Τη μία λέει την κρατάω για σένα αργότερα. Το ίδιο θα σε κάνει. Το ίδιο θα σε κάνει. Το ίδιο και μεγάλες κυρίες. Γυναίκες 70 χρονών, 60. Συνήθως οι άντρες φοβούνται να το κάνουν αυτό. Πηγαίνουν σε μάγους. Να το ξέρετε αυτό. Γιατί δεν θέλουν την ύφη. Γιατί δεν θέλουν τον γαμπρό. Γνωρίζω πολλές περιπτώσεις, αδελφοί. Πολλές περιπτώσεις. Και θα σας πω ένα παράδειγμα του Παπαστέφανου Αναγνωστού. Το οποίο είναι συγκλονιστικό. Γυναίκες οι οποίες μπορεί να έρχονται και στην εκκλησία. Και μετά πάνε
αναλύουν τα όνειρα ως ονειροκρίτες. Γυναίκες 60-70 χρονών και άλλες. Ή να πούνε το φλιτζάνι, φοβερά πράγματα και έρχονται και στην εκκλησία. Στο μάγο τα πας, κάνει συμβόλαιο με το διάβολο. Τελείωσες. Εάν δεν μετανοήσεις σκληρά, έχεις καταδικαστεί εις θάνατον στην κόλαση. Λέει ο Παπαστέφανος Αναγνωστός. Κάνω παρέθεση γιατί είναι συγκλονιστικά αυτά τα πράγματα. Και είναι πραγματικότητες. Ήμουνα, λέει, το 1980 περίπου, ιερέας κάτω στο κημητήριο της Αναστάσεως, μάλλον στον Πειραιά. Και κάποια στιγμή εμείς θάψαμε έναν άνθρωπο. Ήταν φρέσκο το χώμα. Πήγανε να βλέπω τα χέρια μου, το περιστρέφω, δεν με βλέπει το πρόσωπο αυτό που πλησιάζει το μνήμα. Φρέσκο το χώμα, έτσι. Βλέπω μια γυναίκα γύρω στα 70 χρόνια και κάνει κάτι στο χώμα. Φεύγει. Πάω εκεί πέρα με ένα ξύλο και βλέπω είχε ένα αυγό. Έχασε ένα αυγό μέσα στο χώμα του μνήματος. Είπαμε, λέει, με τον άλλο τον ιερέα, να την παρακολουθήσουμε αυτές τις μέρες, γιατί σίγουρα θα έρθει. Πράγματι, μετά από 5 μέρες, 6, έρχεται αυτή και πάει στο μνήμα. Την πιάνουμε. Και μιλάνε, αυτή φοβήθηκε και τη λένε, τι έκανες, τι έγινε το αυγό. Την εφήρμα. Λέει, πήγα, λέει, σε μάγο, 70 χρονών. Πήγα, λέει, σε μάγο. Και ο μάγος μου είπε, ο διάβολος ο Ιωάρχοντας μου είπε να πάρεις το αυγό, να το βάλεις, λέει, στο μνήμα, μες στο χώμα. Να το βάλεις, λέει, στο χώμα. Και μετά από 5 μέρες θα το πάρεις. Θα το βάλεις στην πόρτα για να μην φαίνεται του σπιτιού, ούτως ώστε όταν θα έρθει κάποιος από τους εκπροσώπους της οικογένειας να το πατήσει και με αυτό να μπει μέσα με το πατημένο και σπασμένο, όπου πατούσε θα μόλυνε το σπίτι. Βλέπετε, ένα αυγό. Τι θα γινόταν με ένα αυγό. Και όμως, αδελφοί μου, υπάρχουν άνθρωποι και στην περιοχή εδώ πέρα γυναίκες που πηγαίνουν σε μάγους. Γιατί δεν θέλουν ίσως τη γειτόνισσα, δεν θέλουν την αδελφή τους, δεν θέλουν την νύφη τους, δεν θέλουν τον γαμπρό τους. Και κολλάζουν. Λοιπόν, ο Χριστός μας διδάσκει να τιμούμε τον πατέρα και τη μητέρα μας, αδελφοί. Όσο δύσκολοι κι αν είναι. Και αν καταπέσουν, οπωσδήποτε θα πρέπει να τους κοιτάζουμε. Αλλιώς είναι μεγάλη αμαρτία και δεν είμαστε ορθόδοξοι, είμαστε μόνο στα χαρτιά. Και πάμε στον 4ο συγκλονιστικό λόγο, όπου ο Χριστός μας έρχεται σε μία συγκλονιστική κατάσταση. Και λέει, ηλί, λαμάχ σαβαχθανέ. Επιβεβαιώνεται περίτρανα, αδελφοί,
Ματθαίος 27, κεφάλαιο στίχος 46. Και Μάρκος 15. Είναι οι Ευαγγελιστές. Και επιβεβαιώνεται περίτρανα ο ψαλμοδός, γιατί ο Δαβίδ το είπε πόσα χρόνια πριν γεννηθεί ο Χριστός αυτή τη σκηνή, στον 21ο ψαλμό. Θεέ μου, είναι τι εγκατέλει παίζει. Είναι φοβερό πράγμα αυτό, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Ο Χριστός μας που είναι Θεός, να λέει το Θεό Πατέρα, γιατί με εγκατέλειψες. Είναι δυνατόν ο Θεός Πατέρας να εγκαταλείψει τον Υιό Του? Και όμως είναι ένα μικρό χρονικό διάστημα αυτής της στιγμής που νιώθει την εγκατάλειψη του Θεού Πατέρα Χριστός. Παράξενο γεγονός αυτό, που δείχνει πόσο άφησε ο Θεός Πατέρας να ταπεινωθεί ο Υιός Του. Γι' αυτό λέγεται ακραταπείνωση η αποκαθήλωση. Ο Χριστός μας είναι η άκρα ταπείνωση. Είναι τι εγκατέλειπες μου. Τέταρτος λόγος. Το λέει και στα εβραϊκά. Η Λίλα μάθησα καθαρή. Είναι στα εβραϊκά. Λέτε κάτι. Ή η Ελοή που λέει ο άλλος ο Ευαγγελιστής. Αυτό ίσως είναι στα αραμαϊκά, το Ελοή είναι στα εβραϊκά. Αυτό σημαίνει. Θεέ μου, γιατί με εγκατέλειψες. Δείχνει, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, μια παράξενη στιγμή ότι νιώθει ότι εγκαταλείπεται ο Χριστός από τον Πατέρα. Και νιώθει φοβερή αγωνία. Είναι λόγια αγωνίας του Χριστού μας. Η ακραταπείνωση, όπως λένε οι πατέρες. Φοβερή στιγμή. Δεν μπορούν να την εξηγήσουν οι Άγιοι Πατέρες. Δηλαδή δεν μπορούν να καταλάβουν γιατί ο Χριστός είναι ο Υιός του Θεού. Είναι Θεός ο ίδιος. Και όμως ζει αυτό το συγκλονιστικό γεγονός και αναφέρει αυτή την κραυγή. Εκράβγασε στον Χριστό, εκράβγασε στον Θεό Πατέρα. Και λέει, Πατέρα μου, γιατί με εγκατέλειψες. Φοβερό πράγμα, αδελφοί μου, να είσαι τώρα. Τι αισθάνθηκα η Αγία Βαρβάρα όταν 16 χρονών. Την κάνανε τόσο φρικτά βασανιστή. Να μην έχει κανέναν υπερασπιστή και να τη σκίζουνε τις άλλες. Όμως, κατέβαινε ο Χριστός και την απάλληλε. Ο Χριστός έλαβε όλο επάνω του τον πόνο. Όλο τον πόνο το πήρε επάνω. Ένιωσε εγκατάλειψη. Αλλά εμείς δεν θα νιώσουμε εγκατάλειψη. Ένας μεγάλος μάρτυρας μικρός, στη ηλικία, όταν το σκίσανε τις άρκες και τον αφήσανε κάτω να πεθάνει γιατί θα πέθανε, πάει η μητέρα του και λέει, παιδί μου λέει, δεν σε βλέπω να αγωνίζεις, δεν πονούσες. Λέει στην αρχή, λέει, μάνα μου, πονούσα φρικτά, αλλά ήρθαν άγγελοι και με μοιρώνανε τις πηγές μου και δεν είναι αυτή. Βλέπετε ότι ο Θεός πώς μας βοηθάει. Ενώ ο Χριστός πήρε όλο τον πόνο επάνω του. Ένιωσε την εγκατάλειψη. Είναι φοβερό πράγμα, αδελφοί μου, να νιώσεις εγκατάλειψη και να είσαι μόνος σου ή μόνη σου με ανθρώπους σατανικούς για να σε κάνουν ό,τι θέλουν. Είναι φοβερό αίσθημα αυτό, να ξέρετε. Και συνεχίζει. Ο πέμπτος λόγος. Διψώ. Ιωάννης 19, στίχους 28. Και το λέει ο ψαλμοδός, ο Δαβίδ, στον 68ο ψαλμό, πριν γεννηθεί ο Χριστός. Βλέπει μπροστά τη σταύρωση. Τα πάντα βλέπει. Γι' αυτό και λέγεται προφητάναξ. Προφήτης και βασιλιάς. Άναξ σημαίνει βασιλιάς. Προφήτης ο Δαβίδ, στον 68ο ψαλμό. Ο Χριστός διψάει. Και λέει διψώ. Έτσι δεν είναι. Είναι ο πέμπτος
λόγους. Και τι του κάνανε? Του ποτίσανε όξος και χολία. Αυτό ήταν μια έσχατη φιλανθρωπία, να το πούμε έτσι, ούτως ώστε είχε μέσα σμύρνα αυτό, για να έχει ναρκωτικό, ούτως ώστε να μην πονέσει πολύ ο εσταυρωμένος. Αλλά ο Χριστός δεν το ήθελε. Ήθελε να πάρει τα πάντα επάνω του και να είναι καθαρό το μυαλό του. Και το απέφυγε. Το διψώ όμως το είπε για να επαληθευτεί άλλος ένας προφητικός λόγος και να δείξει ότι αυτός είναι το πλήρωμα του νόμου και των προφητών. Και δεν είναι άλλος από τον 68ο ψαλμό που γράφει μέσα πολύ όμορφα ο Δαβίδ ότι επότισαν όξος και χολή. Και δεν είναι άλλος που μιλάει για τον Χριστό. Γιατί ο Χριστός ήθελε όλοι οι νόμοι να πληρωθούν. Γιατί όλοι οι νόμοι είναι αυτός. Και βέβαια και το ανθρώπινο. Γιατί αυτό το πράγμα σε φέρνει ασφυξία, σταυρός σου είναι φρικτό πράγμα και έχεις μεγάλο πυρετό και δίψα. Και διψάς. Και πηγαίνει στο αρχοντικό πλέον λόγο, μετά από αυτό, και λέει το κατέληξε. Επληρώθηκαν τα πάντα πλέον. Ακόμα και αυτός ο προφητικός λόγος, πλήρωθηκαν όλοι οι νόμοι, το έργο μου έγινε όπως εσύ πατέρα, ο Θεός Πατέρας. Με ευλόγησες, με έχρισες. Ο θριαμβευτικός λόγος κατά του διαβόλου και κατά του θανάτου. Η συντριβή του διαβόλου πλησιάζει. Γιατί αδελφοί μου, ούτε οι άγγελοι, ούτε ο διάβολος, ούτε κανένας Άγιος ήξερε ότι ο Ιησούς Χριστός είναι το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος. Ο διάβολος, αν το γνώριζε, δεν θα τον σταύρωνε ποτέ. Γιατί τον διέλυσε με τη σταύρωση και την Ανάσταση. Δεν θα τον σταύρωνε ποτέ. Τι λένε στους Γαδαρινούς που πήγε, οι δαιμονισμένοι. Τι σηκεμή λένε τα δαιμόνια. Αν ακούσετε την Αγία Γραφή. Τι σχέση έχεις εσύ με εμάς? Ξέρουμε ότι είσαι ο Υιός του Θεού. Έτσι δεν γράφει? Όμως, αδελφοί μου, δεν αναφέρει ο διάβολος εκεί που είναι λεγιόν. Δεν είναι ένας. Γιατί ο Χριστός το ρωτάει. Ποιος είσαι? Λέει, είμαστε πολλοί. Λέει, ποιοι είμαστε λεγιόν. Πόσοι χιλιάδες δαιμόνια. Οι Γαδαρινοί. Και λέει, ξέρουμε ότι είσαι ο Υιός του Θεού. Δεν είναι ο Υιός του Θεού όμως όπως είναι δογματικά ο Λόγος του Θεού. Λένε ο Πατέρας Εκκλησίας και ο Άγιος Άννης Χρυσόστομος και όλοι, και ο Άγιος Άννης ο Δαμασκηνός, ότι όλοι όσοι αγωνιζόμαστε, αδελφοί, εν Χριστώ, με τη σταύρωση του Χριστού, με τη σταύρωση τη δική μας, είμαστε ιοί του Θεού. Το έχει πει ο Χριστός. Εγώ σας λέω, είστε ιοί του Θεού. Συμπληρονόμοι της Βασίλειας. Όχι δούλοι. Ήρθα για να σας κάνω ιούς του Θεού. Ξέρανε ότι κάτι θαύμα οι διάβολοι. Ξέρανε το ένα, ξέρανε το άλλο, αλλά δεν ξέρανε ότι είναι το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, ότι είναι Θεός. Αυτό δεν το γνωρίζουν. Και με την ενανθρώπιση. Ο Χριστός μας επήρε πάνω του όλη την κρετάρα που είχαμε εμείς, αδελφοί. Και έτσι παίρνει μετά.
και αρχίζει πλέον να φαίνεται το μεγάλο μυστήριο της Θείας Λειτουργίας, της Θείας Μυσταγωγίας, το σώμα και το αίμα του που θα λαμβάνουμε για να έχουμε σωτηρία και εξάλλωση. Θρίαμβος λοιπόν, αδελφοί. Τελείωσε. Θρίαμβος. Τελείωσε το έργο μου. Πλησιάζει η νίκη και η συντριβή του διαβόλου. Ο θάνατος είναι πολύ πικρός, αδελφοί. Είναι συγκλονιστικό πράγμα ο θάνατος. Αποχωρίζεται το σώμα από την ψυχή και αποχωρίζονται από τους αγγελικά πρόσωπα. Είναι πολύ συγκλονιστικός ο θάνατος, αδελφοί. Και λένε οι πατέρες της Εκκλησίας, αυτός ο μεγάλος Άγιος Νικόλαος Βερημίροβιτς, ο Χρυσόστομος των Σλάβων, αδελφοί. Ο μεγάλος αυτός Άγιος εδάκρυσε, λέει, ο Χριστός, όταν τον πλησίασε η Μάρθα η Μαρία και τον είπαν για τον Λάζαρο, δεν είναι. Εδάκρυσε. Εδάκρυσε ο Χριστός μας δείχνοντας και την αγάπη Του στο Φίλο Του. Γιατί ο Χριστός μας είπε στους Αποστόλους, φίλοι μου είστε. Και ο φίλος δίνει και τη ζωή του για τον φίλο του. Αυτή είναι η αληθινή φιλία. Ο Χριστός μας είναι η αληθινή φιλία. Ο Χριστός μας είναι η αγάπη. Ο Χριστός μας είναι η αλήθεια. Η ελεημοσύνη, τα πάντα, η φιλανθρωπία. Η κτήρμον και ελεήμον ο Κύριος. Μακρόθυμος και πολύαιμος. Δάκρυσε και για την αγάπη του, αλλά δάκρυσε και για τον πόνο που επιφέρει ο θάνατος στον άνθρωπο. Γι' αυτό δάκρυσε, λέει ο Άγιος Νικόλαος Βερημίροβιτς. Πόνεσε ο Χριστός. Πόσο κυρίαρχος ήταν ο θάνατος στον άνθρωπο. Να προκαλεί πόνο, εκτός το σώμα και η ψυχή να χωρίζεται, αλλά και να χωρίζονται και τα συγγενικά και φιλικά πρόσωπα. Πόσο πόνο δημιουργεί, γι' αυτό και δάκρυσε. Λόγοι θριάμβου, αδελφοί, το τετέλεσθε. Και ο τελευταίος και έντομος λόγος του, επίσης συγκλονιστικός, Πατέρα, η σχήρα σου παρατίθενη το πνεύμα μου. Λουκάς 23, στίχος 46. Και ψαλμός του Δαβίδ, αυτό είναι το συγκλονιστικό, ο 30ος ψαλμός, αδελφοί μου, του Δαβίδ. Το γράφει περίτρανα και αυτό. Και βλέπετε η απόλυτη εμπιστοσύνη στο Θεό Πατέρα. Η απόλυτη εμπιστοσύνη στο Θεό Πατέρα, όπου σου παραδίδω το πνεύμα μου, το οποίο πάλι θα πάρω πίσω, σαν άρχοντας τη ζωή σου, Χριστός. Έτσι δεν είναι. Και αναφέρει, όπως είπαμε, ουδής Ευαγγελιστής δεν λέει ότι κοιμήθηκε ή πέθανε ο Χριστός. Αναφέρει ότι παραδίδει το πνεύμα του. Και εκεί, αδελφοί μου, όταν παραδίδει το πνεύμα του, γίνονται συγκλονιστικά πράγματα. Ο Χριστός μας 3 ώρες έζησε πάνω στο Σταυρό και θαυματολογικός, ως άρχοντας και αρχηγός της ζωής, εκκοιμήθηκε την ώρα στις 3 η ώρα με την κοσμική ώρα, μετά από 3 ώρες. Ενώ οι μισές ζήσαν πολύ παραπάνω και έπρεπε να τους πάσουν τα πόδια τα σχέδια αυτού, λέγεται, για να πεθάνουν πιο γρήγορα πριν βραδιάσει. Και ο αδελφό μου, τι γίνεται μετά, που λέει παρατίθυνε το πνεύμα, σου παραδίδει το πνεύμα. Τι γίνεται μετά, σκοτάδι, ψηλαφιτό σκοτάδι αρχίζει και η δημιουργία διαμαρτύρεται. Αρχίζει η δημιουργία και διαμαρτύρεται, αδελφοί. Και γίνονται συγκλονιστικά πράγματα. Το καταπέτασμα ήταν μια κουρτίνα μεγάλη και δυνατή που χώριζε τον ιερό από τον νόμο. Εδώ είναι. Εσκίστηκε στη μέση.
Γίνεται η διαμαρτυρία τώρα της δημιουργίας, αδελφοί μου. Γίνεται σεισμός. Η γη ζαλεύεται, διαμαρτύρεται κατά των αδίκων ανθρώπων. Και δεν σε στενάζει η φύση με την αμαρτία, αδελφοί μου, του ανθρώπου. Τι έχει κάνει και τι δεν έχει κάνει στη φύση το δημιούργημα του Θεού. Μόλυνση. Βασανισμούς ζώων. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν ξέρουμε αν είναι άνθρωποι αυτοί, που βασανίζουν τα ζώα, τα σκοτώνουν. Το ζώο αγρίεψε με την πτώση του ανθρώπου. Δεν το λέει. Γι' αυτό και ο Άγιος Παΐσιος μιλούσε με τις αρκούδες. Δεν τον επιτίθεταν οι αρκούδες, ούτε τα φίδια, αν έχετε διαβάσει το βίο του. Γιατί είχε φτάσει στην πρωτοτική κατάσταση που αδάμασε τις έμεινες. Γι' αυτό. Λοιπόν, και γίνονται συγκλονιστικά πράγματα, αδελφοί μου. Σκίζονται οι πέτρες. Γίνονται σεισμοί. Γίνεται σεισμός μεγάλος. Ενώ ήταν μεσημέρι έγινε σκοτάδι. Διαμαρτύρεται ο ήλιος. Όλοι οι γη βγαίνουν από τους τάφους οι δίκαιοι. Έτσι δεν είναι. Γίνονται συγκλονιστικά πράγματα. Οι δίκαιοι της Παλαιάς Διαθήκης διαμαρτύρονται για αυτή τη μεγάλη αδικία. Τη μεγάλη αυτή κουστοδία απέναντι στον Υιό του Θεού. Και έτσι διαμαρτύρονται ακόμα και τα ζώα όταν κάνουμε εμείς άσχημα πράγματα, αδελφοί μου. Συνεχίζεται αυτό το πράγμα διαχρονικά. Και βγαίνουν από τους τάφους οι δίκαιοι. Δεν είναι απλό πράγμα. Ανασταίνονται δηλαδή οι δίκαιοι. Και διαμαρτύρονται. Γίνονται συγκλονιστικά πράγματα, αδελφοί μου, μετά το που είπε ο Χριστός το κατέληξε. Η διαμαρτυρία της δημιουργίας. Αδελφοί μου, ο Σταυρός του Χριστού είναι το κόσμημά μας. Είναι η μεγάλη μας ευλογία. Να έρθουμε στην Εκκλησία, να μετανοήσουμε. Να έρθουμε στην εξομολόγηση, στην μετάνοια. Να έχουμε ένα καλό πνευματικό. Να ερχόμαστε στη Θεία Λατρεία. Να πηγαίνουμε στο σπίτι την ευλογία και περισσότερο οι άντρες. Όπως έκανε ο Αβραάμ, όπως έκανε ο Ισαάκ, ο Ιακώβ, όπως έκανε ο Ιωσήφ ο Μνήστορας. Όλοι αυτοί. Έγκαμοι, αδελφοί μου. Έγκαμοι. Έγκαμοι. Όχι μοναχοί. Όχι Απόστολοι. Οι έγκαμοι. Ο Ισαάκ, ο Αβραάμ, ο Ιακώβ. Έγκαμοι. Να δείχνουν οι άντρες το παράδειγμα της ευλογίας. Έρχεσαι στο σπίτι σου. Έχεις μια δύσκολη γυναίκα. Δεν πειράζει. Χαμογέλασε. Θα σε φωνάξει. Δεν πειράζει. Λέγε την ευχή εσύ. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεησόμεν μέσα. Εσύ να απαντάς με όμορφα λόγια. Έλα στο πετραχύλι και πες τον πόνο σου. Έχεις δύσκολο έντρα. Το ίδιο. Σήκωσε το σταυρό σου. Μην μοιχαίνεις. Μην μοιχαίνεις. Η μοιχεία θα φέρει καταστροφή στα παιδιά σου. Βάζεις τον διάβολο μέσα στο σπίτι σου. Πολλές μοιχείες, αδελφοί μου, γι' αυτό. Σηκώστε το σταυρό. Να σηκώσουμε όλοι το σταυρό μας. Λάθη γίνονται, αλλά μην κάνουμε τραγικά λάθη, αδελφοί. Κατοίκον εκκλησία, προσέξτε τη μοιχεία. Πάρα πολύ μοιχαίνουν. Δυστυχώς πάρα πολύ μοιχαίνουν. Ελάτε στην εκκλησία να μάθετε πώς πρέπει να διαλέξετε, να διαλέξει το Άγιο Πνεύμα για εσάς, τη σύζυγο ή το σύζυγο, που υπάρχει κατ' επιθυμία και υπάρχει κατ' ευδοκία.
κατ' επιθυμία είναι το ανθρώπινο και εκεί υπάρχει τραγωδία. Μ' αρέσει, το γνώριζε στην καφετέρια κτλ. Και μετά χωρίζουνε με παιδιά. Υπάρχει το κατευδοκία που είναι του Θεού. Ελάτε να σας πει η Εκκλησία πώς πρέπει να παντρεύεστε. Και να σηκώσουμε το σταυρό μας όπως το σήκωσε ο Χριστός μας και μας έδωσε εντολή. Και δεν είναι σταύρωση για ένα παιδάκι το οποίο είναι χριστιανόπουλο και αγωνίζεται στον νηπιαγωγείο που υπάρχουν άθλοι. Παιδιά αθέων, παιδιά ασεβών, δεν επιτίθενται, νομίζετε. Αυτά τα παιδιά σήμερα μου στείλε μία μάνα από την Κύπρο. 8 χρονών είναι το γιος της. Και το παρενόχλησε ένα άλλο 8 χρονών και το έβριζε στα καλά καθήματα. Σήμερα είχα μήνυμα. Βλέπετε τι γίνεται. Πώς σταυρώνεται το χριστιανόπουλο που αγωνίζεται από μικράς ηλικίας. Μην κάνετε δαιμονισμένες οικογένειες. Μην κάνετε δαιμονισμένες οικογένειες. Μην είστε υπερήφανοι για τα δαιμονικά κατορθώματα των παιδιών σας και των δικών σας. Θα καταστραφείτε. Ελάτε στην αγάπη του Θεού, στη σταύρωση του Χριστού, να είμαστε έντιμοι και τίμοι. Έντιμοι και τίμοι. Λάθη πάντα τα κάνουμε, αλλά να μην κάνουμε τραγικά λάθη. Και οι κοπέλες, τραγικές καταστάσεις, ψυχολογικά προβλήματα. Πολλές δεν είναι παντρεμένες. Γιατί βλέπουν την κατάσταση και των γονέων τους. Και παραμένουν στη δειλία, παραμένουν έξω από τα στέφανα. Και μετά, άμα θα έρθει και ο χωρισμός, θα τρέχουμε και δεν θα φτάνουμε. Γι' αυτό έχουμε και πολλές, δυστυχώς, αυτοκτονίες. Έτσι λοιπόν, εμείς θα είμαστε επικεντρωμένοι στη σταύρωση του Χριστού, στην αγάπη του Θεανθρώπου, πόσο πολύ μας αγάπησε και τον ίδιο του τον εαυτό έδωσε σε κολαφισμούς, θα τα ζήσουμε σε λίγο, σε ραπίσματα, σε επτισμούς, σε φραγγελώματα και στην ίδια την αντιμωτική σταύρωση, όπου έγινε πλέον για εμάς κόσμημα δύναμης και σωτηρίας ο Σταυρός. Στη Δευτέρα Παρουσία να ξέρετε ότι θα εμφανιστεί ο τίτλος Σταυρός. Πάμε σε πολύ δύσκολες εποχές και δεν είναι προφητεία αυτή. Πάμε σε δύσκολες καταστάσεις όπου ο διάβολος που εμείς του δώσαμε δύναμη. Γιατί εμείς αναγωνιζόμαστε με τον Χριστό, δεν έχει καμία δύναμη. Πάμε σε δύσκολες καταστάσεις που δεν ξέρουμε τι μπορεί να συμβεί. Γι' αυτό να επανέλθουμε στην αγάπη του Χριστού μας. Στο σταυρό μας τον αγαπημένο. Αυτό που φοράμε είναι η μαρτυρία μας. Είναι η ομολογία μας. Σταυρώνω τα πάθη. Δεν κουτσομπολεύω. Δεν κατακρίνω, κλείνω το στόμα μου. Δεν ακούω άσχημα, ακούω μόνο τα καλά. Προσπαθώ να νηστέψω. Έστω όσο μπορώ. Ομολογούμε συχνά. Έχω πνευματικό οδηγό. Είτε είμαι μόνος μου, είτε είμαι παντρεμένος, είτε είμαι μοναχός. Έχω τον πνευματικό μου πατέρα. Τον διαλέγω. Ποιον θέλω. Ποιον αναπαύω. Και βαδίζω μέσα από τα μυστήρια της Εκκλησίας μου ασφαλής στο παιδί. Και αγώνες. Όχι μόνο να ερχόμαστε στην Εκκλησία και να μην μιλιόμαστε με τον γείτονα, με τον αδελφό μας για τα κληρονομικά. Καλύτερα να αδικηθείς παρά να αδικήσεις. Ο αδικημένος Χριστός είναι ο Θεός μας. Δεν μπορούμε να μιλάμε για τον Χριστό και να θέλουμε να είμαστε δικαιωμένοι, όχι αδελφοί, κοσμικά. Όχι. Θα δικαιωθούμε με τον Θεό, αυτό είναι ο χριστιανός. Δεν θα δικαιωθούμε. Θα είναι κοντά μας ο Χριστός, θα μας παρηγορεί. Είναι ο αδελφός μας, είναι ο Κυριός μας, εγώ πατέρας, εγώ αδελφός, εγώ φίλος, τα πάντα είναι.
Και έτσι είναι ο Χριστός μας. Δεν θα αδικήσουμε. Δεν είμαστε χριστιανοί ορθόδοξοι αν αδικήσουμε εμείς. Όχι, αδελφοί. Θα πάρω εγώ το κτήμα. Να μην το πάρεις. Επιμένει ο αδελφός σου να το πάρει. Ας το πάρει. Έχω παιδιά. Τα παιδιά θα τα ευλογήσει ο Θεός. Θα τα ευλογήσει. Να ξέρετε, ο Ισαάκ είχε ένα μεγάλο φρόνημα. Ήταν ανεξίκακος και πράος και ταπεινός στην καρδία. Ο Ισαάκ, ο γιος του Αβραάμ. Είχε ένα μεγάλο χάρισμα αυτό το παιδί. Αυτός ο άνθρωπος, αυτός ο δίκαιος, και όπου πήγαινε έβρισκε νερό. Ερχόντουσαν οι γείτονες και του λέγανε, αυτό το νερό είναι δικό μας. Δεν είναι δικό σου. Προσέξτε, αδικία, το βράδυ. Ψέμα μεγάλο. Ήταν ευλογημένο ο ίδιος. Πήγαινε αλλού. Μου έβρισκε ο Θεός πάλι νερό. Πήγαιναν αυτοί πάλι εκεί πέρα, όχι, είναι δικό μας το νερό. Άφηνε. Όπου και να πάει ο δίκαιος, ευλογείται το σπέρμα του. Και όπου αποβήσει έχει ευλογία, αδελφοί. Γιατί είναι ανεξίκακος. Δεν θέλει να τα πάρει όλα. Του αρκεί αυτά που ευλογεί ο Θεός. Έτσι να είμαστε. Και σας το λέω, σας το τονίζω, γιατί πολλά παιδιά, πολλές κόρες δεν μιλούνται με τους αδελφούς τους για τα κληρονομικά. Και σκοτώνονται. Όχι, αδελφοί μου, δεν είμαστε χριστιανοί. Φύγε, άστο. Βλέπεις ο αδελφός σου επιμένει να το πάρει, δώσ' του. Σε διώχνουν από το οικόπεδο, φύγε. Δεν θα σε αφήσει ο Θεός. Δεν θα σε αφήσει ο Θεός. Δεν θα σε αφήσει. Έτσι λοιπόν, θα έρθει η στιγμή, όπως λέει η Αποκάλυψη, αδελφοί μου, που θα εκκοσμικευτεί πάρα πολύ η Εκκλησία. Τι σημαίνει? Θα γίνονται χειρότεροι και από τους ψυχικούς και κοσμικούς ανθρώπους. Γι' αυτό θα παραμείνουμε στην αγρυπνία, στην νηστεία, στην ασχετική μας ζωή. Θα είμαστε κοντά στην Εκκλησία με πίστη και αγάπη. Και όταν βλέπουμε κάποια παραδείγματα ότι δεν είναι καλά, θα πηγαίνουμε εκεί που είναι καλά. Γι' αυτό και ο Άγιος Κοσμάς, ο Αιτωλός, ο μεγάλος αυτός Άγιος, ότι θα έρθει καιρός, στους δύσκολους καιρούς, που θα πηγαίνεις χιλιόμετρα για να βρίσκεις έναν πνευματικό πατέρα. Ακόμα και στην εποχή του Αντιχρίστου, η Εκκλησία θα υπάρχει και θα αγωνίζεται, να το ξέρετε αυτό. Και γι' αυτό αυτή η Βαβυλωνία, αυτή η Ρώμη, που έπινε το αίμα των Αγίων, και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, αδελφοί μου, τώρα. Ο δυτικός πολιτισμός και η δυτική λεγόμενη Εκκλησία που έχει καταπέσει πάρα πολύ στους αντίχριστους νόμους, γι' αυτό βλέπετε η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει γεμάτο αντίχριστους νόμους κατά του Θεού και όχι στη σταύρωση του Χριστού. Δεν θα μπορούμε όμως, εάν αγωνιστούμε εμείς με τον εσταυρωμένο Χριστό, σταυρώνοντας τα πάθη μας μέσα από τα μυστήρια της Εκκλησίας, δεν θα έχουμε καμία δύναμη εάν δεν τους δώσουμε εμείς. Πέρασε η σταύρωση του κορονοϊού και τώρα δεν ξέρουμε τι μπορεί να επιτρέψει ο Θεός. Γι' αυτό να είμαστε, αδελφοί μου, έτοιμοι πάντοτε και να πούμε λαμπρά, όπως λέμε, στην ύψωση του Τιμίου Σταυρού που εορτάζουμε 14 Σεπτεμβρίου και όπως σήμερα είπαμε για την σταύρωση του Χριστού μας και τους λόγους τους συγκλονιστικούς, να πούμε αυτό το ωραίο που μας λέει η Εκκλησία μας, σταυρός, φύλαξη, πάσης της οικουμένης. Είναι ο φύλακας παγκοσμίως ο σταυρός. Πάντοτε
θα τον αγαπούμε τον Σταυρό το δικό μας, που μας έδωσε ο Χριστός, είτε είναι ασθένεια, είτε ένας δύσκολος άνθρωπος, είτε στον εργασιακό χώρο επίσης δύσκολοι άνθρωποι, θα αγωνιστούμε μέσα από την Εκκλησία, θα αγαπήσουμε τον Σταυρό μας, θα παίρνουμε δύναμη από το σώμα και το αίμα. Σταυρός, η ωραιότης της Εκκλησίας. Είναι η ομορφιά της Εκκλησίας μας, Σταυρός βασιλέων των κρατέων, έγινε η ευλογία και για τους βασιλείς, για τους άρχοντες, δηλαδή του κόσμου. Σταυρός πιστών το στήριγμα, το στήριγμά μας, ο Σταυρός μας. Σταυρός αγγέλων η δόξα, των αγγέλων του Θεού. Και το Θεό, το τραύμα, αδελφοί. Έτσι να βαδίσουμε με το Σταυρό μας και στην Αγία Αναστασία. Ευχαριστώ για την αγάπη σας και την υπομονή σας. Εύχομαι η αγάπη του Θεού και ο Σταυρωμένος Χριστός να είναι πάνω στην καρδιά.